Κάντο πάλι σε παρακαλώ. Αυτό να δουν, χαλάσει. Τα γάμισε όλα. Τουλάχιστον 5 πόντους. Να αυτό να δουν, χαλάσει. Να αυτό να δουν, χαλάσει. Εδώ. Δεν είμαι στο όλοι που στα πιάδια, περιοχή Κρανιά. Περιοχή πιάδια, Κρανιά, αυτά, Κρανία Λασσόνος. Μας έχει αφλάσανε, μας έχουμε κάμπι εδώ. Έχουμε τον κάμπο τλάσσες εμείς εδώ. Έχουμε 5 λαγογαμίστρες. Εδώ είναι χειρουργιές. Χειρουργιές να φαίνονται, πώς παίρνουν χειρουργιές. Που έχει τέτοιο, χαλάζει. Αυτό είναι πριν από μια μισή ώρα περίπου και. Στα πλαϊνά πάντως έχει μείνει ακόμα το χαλάκι, δεν έχει φύγει. Μετά από καταναλώσει βροχή πάλι από πίσω. Βρέχει ασταμάτητα. Από εκεί πέρα μιλάει ο Θεός, δεν μιλάει κανένας. Φτάνει μέχρι εδώ, δεν μπορούμε άλλο. Καψάμε και 15 ευρώ πετέλιο. Δεν γίνεται παραπάνω να κάψουμε. Γιατί αύριο ακολουθεί μαρτύριο. Αύριο θα κλείνουν όλοι.